Είμαι ο Γιώργος Μάρκου της ομάδας 20 και στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τεχνητή νοημοσύνη, το App Inventor και την αναγνώριση εικόνων. Γνωρίζετε ότι μπορείτε να δημιουργήσετε τις δικές σας εφαρμογές για κινητά χωρίς να γράψετε ούτε μία γραμμή κώδικα? Αυτό είναι το App Inventor. Το App Inventor είναι μια εφαρμογή η οποία κάνει εύκολη τη διαδικασία κατασκευής εφαρμογών και κάνει τον χρήστη δυνατό να κατανοήσει και να απτύξει εφαρμογές για το κινητό του. Το App Inventor που αναπτύχθηκε από το MIT είναι ένα εργαλείο οπτικού προγραμματισμού με πλακίδια. Μπορείτε εύκολα να δημιουργήσετε εφαρμογές για Android και iOS, απλά συνδέοντας μπλοκ μεταξύ τους. Για να δοκιμάσετε την εφαρμογή σας σε πραγματικό χρόνο, απλώς συνδέετε το κινητό σας στο ίδιο δίκτυο Wi-Fi και σαρώσετε το QR code μέσω της εφαρμογής AI Companion. Δημιουργία της εφαρμογής αναγνώρισης εικόνων. Τώρα, ας δημιουργήσουμε μια εφαρμογή αναγνώρισης εικόνων με τεχνητή νοημοσύνη. Πρώτα κατεβάζουμε και εισάγουμε την επέκταση Look, η οποία περιλαμβάνει ένα προεκπαιδευμένο νευρονικό δίκτυο. Προσθέτουμε ένα Web Viewer για να βλέπουμε την εικόνα, δύο κουμπιά για εναλλαγή κάμερας και αναγνώριση εικόνας, καθώς και μια ετικέτα που θα εμφανίζει το αποτέλεσμα. Με λίγα μόνο κλικ δημιουργήσαμε μια εφαρμογή που μπορεί να αναγνωρίζει αντικείμενα σε πραγματικό χρόνο. Αυτή είναι η δύναμη του App Inventor. Θέλετε να δοκιμάσετε κι εσείς? Επισκεφτείτε το appinventor.mit.edu και ξεκινήστε τη δική σας περιπέτεια του προγραμματισμού. Ο στόχος του σημερινού βίντεο ήταν να κατανοήσει ο χρήστης και να είναι δυνατός να φτιάξει μια εφαρμογή χρησιμοποιώντας το App Inventor και τη χρήση drag and drop blocks. Ευχαριστώ πολύ. Ήμουν ο Γιώργος Μάρκου της ομάδας 20.